Το Εργαστήριο Κοινοτόμων Τεχνολογιών του Ινστιτούτου Κύπρου εγκαινίζει χθες το βράδυ ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Νίκος Αναστασιάδης. Το κτίριο σχεδιαστεί με προδιαγραφές μηδενικής κατανάλωσης ενέργειας. Τη συνεισφορά του Ινστιτούτου Κύπρου στην έρευνα, την τεχνολογία και την καινοτομία εξήγησε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης, εγκαινιάζοντας το Εργαστήριο Κοινοτόμων Τεχνολογιών του Ινστιτούτου Κύπρου. Το κτίριο έχει σχεδιαστεί με προδιαγραφές μηδενικής κατανάλωσης και με εφαρμογή προηγμένων συστημάτων εξοικονόμησης ενέργειας και έξυπνης διαχείρισης, ενώ διαθέτει τελευταίας τεχνολογίας επιστημονικό εξοπλισμό. Το Ινστιτούτο Κύπρου, τόνισε στην ομιλία του ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, έχει διακριθεί διεθνώς, ενώ εξήγηλε την παραχώρηση σε αυτό χώρων από τα μη αξιοποιημένα κτίρια του πρώην Ανώτερου Τεχνολογικού Ινστιτούτου για την επέκταση των ερευνητικών του δραστηριοτήτων. Είναι δομημένο για να εκμεταλλευτεί την προνομιακή γεωπολιτική θέση της Κύπρου ανάμεσα στην Ευρώπη, την Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Αυτό ακριβώς αντανακλάται, όπως παρατηρώ, στα πρωτοποριακά ερευνητικά του προγράμματα που είναι επικεντρωμένα σε σημαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει τόσο η Κύπρος όσο και η ευρύτερη περιοχή. Κατά την διάρκεια της τελετής βραβεύτηκαν οι επίτιμοι πρόεδροι του Ινστιτούτου, ενώ ευχαριστήριο μήνυμα απέστειλε και ο Υπουργός Ενέργειας των Ηνωμένων Πολιτειών και επίτιμος πρόεδρος Ernst Moniz.